Θα μιλήσω για τον χώρο των media και θα είμαι λίγο βιωματικό. Στον χώρο των media, σε σχέση με το προσφυγικό, λειτουργεί η εξαίρεση τη εξαίρεση στην εξαίρεση ή ο εξαίρεση. Κλείτε το. Παράδειγμα στην Ιδωμένη. Στην Ιδωμένη, το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη έχει ένα φετίχ. Όταν πάνε οι πράσινοι εκεί να κάνουν μια επέμβαση, με το που πάνε οι πράσινοι φεύγουν οι δημοσιογράφοι. Είναι αυτή η σχέση. Πάνε οι πράσινοι, φεύγουν οι δημοσιογράφοι. Πρώτη επιχείρηση λοιπόν στην Ιδωμένη, δεν υπήρχε κανένα συνάδελφο να το φωτογραφήσει. Δεύτερη επιχείρηση, τον ΜΑΤ στην Ιδωμένη, πήγανε δύο συνάδελφοι με δύο δημοσιογράφου, το ίδιο είμαστε, τέσσερι δηλαδή, δύο φωτορεπόρτε, δύο δημοσιογράφοι, να το καλύψουν γιατί το ξέρανε, είχαν την πληροφορία και είχαν πάει στο χωριό από τη νύχτα. Του είδαν και του προσαγάγανε. Του δείξαν τι ταυτότητε του επαγγελματικέ εκεί, του λένε είμαστε επαγγελματίε, το ρεπόρτερ. Ελάτε μια βόλτα το τμήμα, πήγανε στο τμήμα, ξαναείδαν σε επαγγελματικέ ταυτότητε, θα είστε επαγγελματίε φυγέτε. Δηλαδή έπρεπε να πα στο τμήμα για να διαβάσουμε ελληνικά. Στον δρόμο δεν διαβάζουμε ελληνικά. Τρίτη επιχείρηση λοιπόν στην Ιδωμένη τώρα που έγινε η εκαθάριση, επέλεξε να τραβήξει ένα πρακτορείο, ένα φωτορεπόρτερ και η ΕΡΤ να τραβήξει πουλ. Εμείς κάναμε καταγγελία σαν ένα φωτορεπόρτερ. Το πρόβλημα το δικό μας δεν είναι γιατί ο φωτορεπόρτερ, ο συνάδελφος και μάλιστα είναι ο Γιάννης και είναι εξαίρετος και πολύ φίλος και έχει κερδίσει και βραβείο World Press Photo. Θα ήταν μεροληπτικός απέναντι στην κυβέρνηση. Δηλαδή θα τράβαγε αυτά που γούσταρε η κυβέρνηση, δεν θα τράβαγε αν υπήρχε ένα στιγμιότυπο, ένα ματατζής να σπρώχνει ένα πρόσφυγα, δεν θα το τράβαγε. Θα το τράβαγε κανονικά. Πήγανε δε και σε ένα σημείο μαντρωμένο με κάγκελα, όπου θα έρχονταν ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη, κ. Τόσκας, να κάνει δηλώσεις. Προφανώς γι' αυτό μας πήγανε. Από εκεί δεν βλέπαμε τίποτα. Κάποια στιγμή, εντάξει, αυτονομηθήκαμε και φύγαμε. Πήγαμε στα χωράφια και ό,τι βγήκαμε τραβήξαμε. Η αίσθηση δικιά μου, επειδή έχω μείνει κοντά στις 30 μέρες πάνω στην Ιδωμένη. Και έβλεπα τις διαλυμένες. Είχα την αίσθηση ότι ήταν ένας χώρος όπου έκανε σεισμό και φύγαν τρέχοντας. Ή έπεσε πυρηνική βόμβα και εξαφανιστήκανε. Απλωμένα ρούχα στα σύρματα. Ρούχα πεταμένα στις σκηνές. Πήγαινα σε σημεία όπου εκεί ήξερα κόσμο. Είχανε κεράσει τσάι. Με κερνάγανε αυτοσχέδιους αργυλέδες. Με κερνάγανε το φαγητό που μαγορεύανε στις κατσαρόλες. Και θυμόμουν φωνές. Θυμόμουν ονόματα. Και τώρα αυτά ήταν ειδημωμένα. Τι κάναμε σε αυτό το ρεπόρτερ λοιπόν που οφείλουμε να κάνουμε, να ακολουθήσουμε το επόμενο βήμα. Πού τους πάνε. Πού τους πήγανε λοιπόν αυτούς τους ανθρώπους. 4.000 τους πήγανε κάπου. Οι άλλοι 4 εξαφανιστήκαν. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Γιατί με το που τους πηγαίνανε κάπου, ένα τηλέφωνο τους άλλους που είχαν μείνει πίσω, παιδιά φυγέτε τρέχοντας, μην πείτε στα πούλμα γιατί εδώ που σας φέρνουνε είναι αβίωτα. Πήγα σε δύο κέντρα φιλοξενίας εισαγωγικά. Το ένα το φτιάχναν ο στρατός και το δεύτερο είχε πρόσφυγες και το τράβηξε απ' έξω. Αν ο πρόσφυγας παιδιά καπνίζει, θα κόψω τσιγάρο εκεί. Δεν υπάρχει τίποτα τριγύρω. Μα τίποτα. Είναι μια περιοχή τύπου Ασπρόπυργος. Πεταμένη εκεί μέσα. Στο ένα κέντρο φιλοξενίας περνάει από κάτω και η Εγνατία που πηγαίνει για καβάλα. Ανθρώπινη υποδομή να βγουν να πούνε μια κουβέντα με έναν τόπιο Έλληνα δεν υπάρχει. Είναι πεταμένη στο πουθενά στις σκηνές. Με ρωτάει δε, όταν τράβαγα απ' έξω ένας αντιδικός. Εσύ επιτρέπετε, φωτογραφίζεις. Του λέω δεν επιτρέπεται να είμαι μέσα. Επιτρέπεται απ' έξω από τα φωτογράφηση. Εκτός αν αυτό το πράγμα εδώ είναι στρατιωτική ζώνη. Είναι στρατιωτική περιοχή. Αν είναι στρατιωτική περιοχή αυτό, εγώ δεν επιτρέπω να τραβά απ' έξω. Όχι, όχι, μου λέει δεν είμαι φυσικά. Στάδιο τρίτο, ιδωμένη κλειδωμένη. Πρόσφυγες εγκλωβισμένοι εκεί. Στάδιο τέταρτο, η εκαθάριση της ιδωμένης και επιμένω στην ιδωμένη γιατί είναι οριακό. Η ιδωμένη είναι οριακό για το προσφυγικό. Και στάδιο το επόμενο και το τελευταίο είναι ο τρόπος που αυτοί οι άνθρωποι και οι οικογένειές τους θα ενταχθούν στην ελληνική κοινωνία. Υπάρχει μια απαγόρευση λοιπόν από το Υπουργείο Εσωτερικών που εμείς στα κέντρα φιλοξενίας δεν μπορούμε να μπούμε. Εκτός αν τα κέντρα φιλοξενίας που είναι 2-3 είναι χίλια. Σε αυτά μπορούμε να μπούμε με έτοιμα. Στα άλλα κέντρα φιλοξενίας, αυτά που είναι στο Θεό με τα φίδια, δεν μπορούμε να μπούμε. Μας το απαγορεύουν. Για μας έχει τρομερό ενδιαφέρον και αυτή είναι η δουλειά μας. Να φωτογραφίσουμε αυτός ο κόσμος πώς εντάσσεται στην ελληνική κοινωνία. Εντάσσεται αρχικά στην ελληνική κοινωνία. Τους έχουν παρατήσει και κινητοποιήσει στο Κουτσόχερο, για παράδειγμα που λέω στη Λάρισα, στη Θεσσαλία, όπου έχει ένα δέντρο που πιάνει μόνο το ίντερνετ και κάθονται όλοι κάτω από το δέντρο και όλο το άλλο είναι ήλιος, έρημος και φίδια.
Ενώ έξω από την πόλη της Λάρισας, λίγο έξω από την πόλη της Λάρισας, υπάρχει ένας χώρος όπου υπάρχει μια βιολογική λαϊκή, με στέγαστρα, δεν την κάνουν συνέχεια βιολογική λαϊκή, που μπορούσαν να μπουν εκεί οι άνθρωποι και θα είναι και έξω από την πόλη. Αυτό το πρόβλημά τους είναι να μην είναι μέσα στον ιστό της πόλης. Γιατί αν δείτε όλα αυτά τα κέντρα φιλοξενίας, είναι στο Θεό, δεν είναι κανένα μέσα στην πόλη. Να πει στη λογική ότι εντάσσεται. Άρα λοιπόν η δουλειά η δικιά μας είναι να φωτογραφίσουμε αυτό το πράγμα. Μας το απαγορεύουν. Δεν μπορούμε να πούμε. Εμείς δεν ζητάμε να γίνει ένα ξέφραγο γαμπέλι. Να μπαίνει ο καθένας μέσα από το κουστάρι.